Αποκόρονα και τα Χανιά μας. Για μας είναι μια ιστορική μέρα σήμερα. Όχι μόνο για τον Ίππος, όχι μόνο για τον Αποκόρονα, για τα Χανιά. Δεν θα πω για όλη την Κρήτη επειδή ήταν στο Ηράκλειο χθες. Εμείς ως ελάχιστη ένδειξη τιμής προς τον Μίκη θα δεχτούμε την ίδρυσή του, που είναι για μεγάλη τιμή για μας, την ίδρυση της πύλας Αποκορώνου. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτή τη στιγμή δεν είναι η τιμή μόνο μεγάλη για μας που δεχόμαστε στον τόπο μας το μεγαλύτερο συνθέτη, μουσικοσυνθέτη, αγωνιστή όλη της σύγχρονης της ελληνικής ιστορίας, αλλά είναι ακόμα μεγαλύτερο ότι πορευόμαστε τον Έλληνα, τον αγωνιστή, τον πατριώτη. Παλιότερα, ο ίδιος άνθρωπος, αυτός, ο Μίκης, δεν δίστασε να ρισκάρει τη ζωή του, να αντισταθεί ενάντια στο καθεστώς, ενάντια στο σύστημα, σε αυτούς που απειλούσαν τότε την Ελλάδα μας. Σήμερα πάλι ο ίδιος άνθρωπος, μετά από πολλά χρόνια, έρχεται πάλι, είναι εδώ παρόν και μπαίνει πάλι μπροστά και ιδρύει το κίνημα κίνηση αρχικά ανεξάρτητων πολιτών. Για μας ο Μίκης είναι σύμβολο, θα παραμένει πάντα. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι φάρος φωτεινός στη σκοτεινή και φορτουνιασμένη θάλασσα που καλούμαστε να ταξιδέψουμε. Μίκη, μας ευχαριστούμε πάρα πολύ.